Πάλι. Νομίζω ότι Έχουν χρειάζομαι. περάσει εβδομάδες. Συγγνώμη. Απλώς είμαι. Όχι πάλι. Εάν είναι να το κάνουμε. Δεν υπάρχει αν. Δεν υπάρχει. Γι' αυτό μη σε παρακαλώ. Μην αρχίσουμε με αυτό. Δεν αρχίζω. Απλώς μιλάω. Λέω ότι εάν. Επειδή. Ενώ. Όχι αν. Επειδή το κάνουμε αυτό. Το κάνω. Θα πρέπει εσύ να. Ό,τι πεις. Άφησέ με να τελειώσω. Θα πρέπει να χαλαρώσεις. Μια και χαρά εγώ είναι. πρέπει να είναι. Μια χαρά είσαι. Οκ. Ωραία. Ωραία, γιατί είναι απλώς που νιώθω ότι αισθάνεσαι κάπως. Ότι ο τρόπος με τον οποίο με αντιμετωπίζεις εκπέμπει αρκετό μίσος. Δεν σε μισώ. Όχι, το ξέρω. Δεν σε μισώ. Το ξέρω. Δεν σε μισώ. Το ξέρω, Δεν το σε μισώ. ξέρω, το ξέρω, εσύ Δεν σε μισώ. Δεν σε μισώ. Σε παρακαλώ, μην το πάρεις στραβά. Λέω να πάω μια βόλτα. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς, το χάλασα. Είμαι σφιγμένη, δεν είναι μόνο δικό σου λάθος. Δεν είναι Όχι, λάθος. όχι, κοίτα. Προσπαθούμε. Προσπαθούμε και είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο και τρομακτικό. Όχι μόνο για εμένα, επειδή θα είναι στο σώμα μου, που θα σημαίνει ότι τέλος πάντων. Αλλά και για τους δυο μας είναι. Δεν είναι. Και δεν μιλάμε γι' αυτό και υπάρχει αυτή η ατμόσφαιρα. Δεν υπάρχει. Είναι μόνο εγώ που. Μάλλον είναι Ήμουνα μόνο εγώ. εκεί. Ήμουνα έτοιμος. Ναι, ναι, πρόκειται να πλάσουμε έναν άνθρωπο. Αυτό κάνουμε. Είναι για αυτό το μοναδικό θαύμα. Όχι θαύμα, αλλά ξέρεις τι. Θαύμα, δεν θαύμα. Είναι για αυτό το μοναδικό θαύμα που συμβαίνει και αυτό θέλω να έχω την ανάγκη να μοιάζει, δεν ξέρω. Ιερό ή όχι ιερό. Αλλά ναι, ιερό. Και έχεις αυτό το πορνό βλέμμα στα μάτια. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Ένα βλέμμα στα μάτια να με πληγώσεις πολύ. Δεν θέλω. Ένα βλέμμα που σκοτώνει και το έχουν οι άντρες στο πορνό. Απλώς συγκεντρώνω. Με τρομάζει. Αλήθεια. Όχι, όχι φυσικά. Ναι, λιγάκι. Αρχίδι. Μην αισθάνεσαι άσχημα Το για αισθάνεσαι συχνά αυτό. Όχι. Το είπες πριν. Μερικές φορές μόνο. Το ανέφερες. Μόνο μερικές φορές. Είναι από τα θέματά σου. Θέματα. Ένα από τα θέματα μου. Σε θέλω. Μερικές φορές γίνομαι έτσι όταν σε θέλω. Παίρνω αυτό το χαμημένο, ζωώδες, φρικτό, ξέρεις, βλέμμα. Λαγλία υποθέτω. Υποθέτω ότι ναι. Θέλω να σε πονέσω ίσως λίγο. Να σε κάνω να φωνάξεις. Το ξέρω, μωρό μου, και ορισμένες φορές αυτό πραγματικά. Το θέλεις. Ορισμένες φορές το θέλω, το θέλω. Ορισμένες φορές θέλω να πω μέσα σου τόσο πολύ. Θέλω να σε ανοίξω τα δύο. Οκ. Να σε χωρίσω. Οκ, Σαν να οκ, είσαι. οκ. Και αυτό σε σωστά συμφραζόμενα είναι ok. Είναι περισσότερο από ok. Είναι. Αλλά αυτό είναι διαφορετικό. Είναι. Σκέφτομαι. Εσύ δεν σκέφτεσαι τι μπορεί να σημαίνει. Τι κάνουμε πέρα από αυτή τη στιγμή. Ειλικρινά. Ναι, ειλικρινά. Ειλικρινά σκέφτομαι μόνο αυτή τη στιγμή. Οκ. Εκείνη τη στιγμή δεν σκέφτομαι. Είμαι απλώς το πουλί. Οκ. Και το στόμα μου Ωραία, και τα εντάξει, χέρια μου εντάξει, που εντάξει, κοιτάζοντας. οκ. Όχι, είσαι τόσο σχασιάρα με αυτά. Δεν είμαι. Θέλω απλώς. Δεν ξέρω, επικοινωνία. Λίγη. Σαν να είμαστε και οι δύο μαζί. Όχι κάτι που κάνεις σε μένα. Το ήξερες ότι οι εγκεφαλικές μετρήσεις έδειξαν πως όταν ένας άντρας κοιτάζει ένα κατσαβίδι ενεργοποιούνται τα ίδια ακριβώς εγκεφαλικά κύτταρα που ενεργοποιούνται όταν κοιτάζει τη γυναίκα. Τι σημαίνει αυτό. Συγγνώμη. Είμαι κουρασμένη και δεν είμαι. Δεν ξέρω τι λέω. Ας... Μου χρειάζεται ένα καλό γέλιο. Ή ένα γερό κλάμα. Ξέρεις κανένα καλό ανέκδοτο. Δεν θα κοιμηθούμε ακόμα, έτσι. Όχι για λίγο τουλάχιστον. Πρέπει να προσπαθήσουμε ξανά. Χαίρομαι που το συζητήσαμε. Σ' αγαπάω. Λέω να διαβάσω λίγο. Ίσως δω και λίγη τηλεόραση. Θέλεις να έρθω μαζί σου. Όχι. Και μη σου. Εντάξει, αγάπη μου, απλώς... Συγγνώμη, αλλά δεν... Ξέρω ότι εσύ δεν... Τι. Τίποτα, άστο.
Δεν θα τραβήξω μαλακία, αν αυτό ρωτάς. Το μόνο που λέω είναι ότι θα χρειαστούμε κάθε βοήθεια που μπορούμε να έχουμε. Γι' αυτό Είναι δυνατόν. Απλώς λέω. Οκ. Οκ. Καλημέρα. Είσαι χαρούμενος. Τι φυγάνεις. Έφτιαξες πρωινό. Πρέπει να φύγουμε, να πάμε στο Brighton. Αυτό δεν κάνουν οι άνθρωποι. Να πάμε έξω, στον καθαρό αέρα. Εκεί που έχει χώρο για ποδόσφαιρο, τραμπολίνο, πισίνα για μικρά παιδιά, δέντρα. Να φυτέψουμε μερικά δέντρα. Να προσθέσουμε λίγο οξυγόνο στον κόσμο. Όπως είπες, να κάνουμε μια προσπάθεια και να παντρευτούμε. Ας το σκεφτούμε λίγο πρώτα. Δεν θέλεις. Κάθε πράγμα στην ώρα του. Ίσως Θα φτιάξω καφέ. Ίσως πρέπει να βρεις μια δουλειά. Όταν τελειώσω το διδακτορικό μου, η προοπτική. Δεν μπορεί να πει. Το ξέρω. Δεν είναι πολύ φεμινιστικό εκ μέρους μου, όμως εδώ που τα λέμε αγάπη μου, νομίζω ότι πρέπει. Αν είμαστε σοβαροί γι' αυτό, πρέπει να βρεις κάτι που να πλησιάσει σε πλήρη απασχόληση. Και ξέρω, έχεις δωρεάν δίσκους και ελεύθερο χρόνο για συναυλίες, όμως και οι δύο πρέπει να κάνουμε θυσίες και δεν θα έχω τη δυνατότητα να δουλεύω όταν αρχίσω να βαραίνω. Και μετά για αρκετό καιρό το πρωτοχρόνο. Πολύ μουσική. Πολύ πετυχημένη Έχουμε μουσική αυτή, παιδιά. Συγγνώμη. Δεν το εννοούσα αυτό. Είναι απλώς η οικονομία είναι σε ελεύθερη πτώση, κανείς δεν αγοράζει βιβλία πια. Στα αλήθεια δεν θέλεις να με παντρευτείς. Χθες βράδυ, όταν μιλούσαμε, είπες ότι είναι στο σώμα σου. Ότι στο δικό σου σώμα συμβαίνει αυτό. Ναι, συμβαίνει. Μιλάς σαν να είναι και. Είναι στο σώμα μου που όταν συμβεί, ναι, θα συμβεί σε μένα. Ναι, οκ, το ξέρω φυσικά, αλλά. Θέλεις λίγο από αυτό. Όχι, ευχαριστώ, δεν πεινάω. Το κάνεις να φαίνεται σαν, δεν ξέρω, βία, καταστροφή, μια τρομοκρατική ενέργεια. Είναι η πραγματικότητα. Προσπαθώ να διαβάσω τον εαυτό μου. Ναι, είμαι ενθουσιασμένη ότι θα παχαίνω και θα παχαίνω και θα παχαίνω και θα κάνω περικογραφήματα και ναι. Θα γεννήσω φυσιολογικά, αλλά θα είναι πόδινο και άβολο. Και τα συναισθήματά μου, οι σκέψεις μου θα είναι σκόρπια και έχω άγχος γι' αυτό και βέβαια έχω. Το καταλαβαίνεις αυτό, Θα τσιτώσω, θα φουσκώσω, θα με τραβούσω σε ένα σπίτι και τα σπίτι μου. Θα κλειστούν, θα πονούν κολλασμένα και μετά θα ξεζοριστούν και θα χάσουν το σχήμα τους για πάντα. Το ξέρεις. Εννοώ και αυτό θα υποστεί αλλαγές μου όσο έχει να περάσει. Έχεις δει ποτέ σου γέννα. Δεν είναι όπως στην τηλεόραση. Έχει αίματα και σκατά και πανικό και θα με σκίσουν και θα έχω μελαγές σαν να με έχει πατήσει τρένο. Αυτό είναι μετανόστικο, έχει. Πάρε το δικό μου, τελείωσε. Τίποτα. Πρέπει να κόψεις το κάπου. Αν είσαι σοβαρή γι' αυτό, θα είσαι ένα σπίτι. Είπα ναι, ένα οικοσύστημα. γι' αυτό σε παρακαλώ. Μου φαίνεται τελείως παράλογο να θέλεις να γίνεις μητέρα και ταυτόχρονα να είσαι και καπνίστρια. Δεν το καταλαβαίνεις, γιατί δεν είχες ποτέ σου καμιά εξάρτηση. Αυτά τα δύο μου φαίνονται Ναι, εντελώς. έχεις δίκιο. Γι' αυτό σκάσε. Πώς πήγε. Δεν ξέρω να κάνω. Για μας το κάνεις. Αυτό έκανα. Λοιπόν, πες μου, πώς πήγε. Θα ξέρω τη Δευτέρα. Να τσεκάρεις τακτικά μου στο μέλλον. Εδώ είμαστε. Τι λέει. Έχεις μπροστά σου τον τελευταίο τροχό της εταιρικής αμάξης. Είμαι τόσο περήφανη για σένα. Θα με πετάξεις με το αυτοκίνητο. Μου ήρθε περίοδος. Θα ξέχασω. Θες να μην πάω. Ναι, όχι. Την πρώτη σου μέρα μην ξεχάσω. Μπορώ. Εδώ είμαστε. Πήγαινε. Απλώς έλα μέσα στο σπίτι μετά. Και φέραμε κέικ.
Εδώ είμαστε. Τι είναι αυτό? Κέικ. Μου έλυσες. Γιατί, εννοώ, ευχαριστώ κι εσύ, αλλά Τελευταία μου φαίνεται όλο ένα και πιο περίεργο όταν είμαστε χώρια. συγγνώμη που έτοιμα αρκετά. Σε λίγο είναι η αξιολόγησή μου. Μακάρι να μπορούσα να βλέπω μαζί σου. Θα μπορούσε να με συναντήσει για μεσημεριανό. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε τακτικά. Κάθε Τρίτη. Οκ. Τι είναι αυτό? Σάντουιτς. Ναι. Είναι Τρίτη. Μας έτοιμασαν σάντουιτς. Αυτός ο καιρός. Έλα να καθίσουμε στο γρασίδι να βρούμε μια σκιά. Κοίτα, εντάξει. Δεν τα ετοίμασα εγώ, τα αγόρασα. Σου πήρα ένα ντόνατ και ένα χυμό και ένα μήλο γιατί στα μήλο στο ντόνατ. Το ξέχασα, με συγχωρείς. Τι εννοείς το ξέχασες, είναι Τρίτη. Έχουμε meeting. Μεσημεριάτικα. Βαθμός απόδοσης του άνθρακα, μπλα μπλα μπλα. Να μην πας. Εγώ το ζήτησα. Αντιστάθμιση Εσύ το επόμενο ζήτησες. Ναι, εγώ το ζήτησα. Νομίζω ότι πρέπει να φτιάξουμε μερικά δέντρα. Πολλά δέντρα. Βάση. Να επιχειρήσουμε να αντισταθμίσουμε την εκπομπή. Ξέρεις, το αποτύπωμα άνθρακά μας να. Σεξ. Πρέπει να κάνουμε σεξ. Βρες ένα μέρος τώρα. Περπάτε και τρώγε. Φάτε τα ντόνατς και να βρούμε ένα, δεν ξέρω. Ένα απομονωμένο κάνουμε μια παραλήξη σε μια δημόσια τουαλέτα. Όχι μια δημόσια. Μπορούμε να είμαστε γρήγοροι. Μπορείς να προφτάσεις και το meeting σου. Οκ. Ωραία. Ωραία, ωραία. Δεν το έχουμε κάνει αυτό για καιρό. Έπρεπε. Φώναζες. Φώναζα. Από πού μας προέκυψε αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Θα χρειαστεί να δώσω μερικές εξηγήσεις. Θα υπάρξουν και άλλα meeting. Ναι. Είμαι περήφανη για σένα. Είναι καλό. Είναι πολύ καλό που προσπαθείς. Έχασα τη συνάντηση. Είμαστε καλοί άνθρωποι. Ναι. Θέλω να πω, ναι, το ξέρω, αλλά είμαστε άραγοι. Ναι, είμαστε. Θα πρέπει να είμαστε πολύ σίγουροι. Ίσως και αλαζόνες, να θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα νέο πλάσμα από το γενετικό μας υλικό και να το μεγαλώσουμε, να το διδάξουμε. Είμαστε, σίγουρα είμαστε. Δεν είμαστε κακοί άνθρωποι. Οκ, καλά. Πρέπει να πάω πίσω στη δουλειά τώρα. Κάνουμε ανακύκλωση. Κάνουμε. Δεν αφήνουμε τη βρύση να τρέχει όταν βλέπουμε τα δόντια μας. Αυτό είναι το σωστό. Βλέπουμε ειδήσεις, ψηφίζουμε, διαδηλώνουμε, ανακυκλώνουμε. Θα τα πούμε το βράδυ. Θα ετοιμάσω το λουτρό και μπορούμε να καθίσουμε και να τα πούμε. Πώς σου φαίνεται? Πιο ζεστό. Τι? Δεν είπα κάτι. Δίνουμε χρήματα για καλούς σκοπούς. Τρέχουμε. Έτρεξα μια φορά και θα ξανατρέξω. Δεν είπα κάτι. Δεν θα έπρεπε να νιώθουμε ένοχοι όταν στην πραγματικότητα, σε τελική ανάλυση, δεν είμαστε κακομαθημένοι. Δεν ζούμε πέραν των δυνατοτήτων μας και δεν έχουμε πισίνες και σπουραφτακίδια. Δεν λέω κάτι. Ζούμε με απλότητα στην πραγματικότητα. Ξοδεύουμε σε φαγητό, σε βιβλία, σε μουσική, σε διακοπές και μερικές φορές το δάνειό μας. Και δεν τα σκορπάμε. Και ναι, θα ήταν τέλειο να δίνουμε περισσότερα. Έχουμε να μπορούσαμε να δώσουμε. Αλλά δεν έχουμε. Έλα, ηρέμησε, κάνεις λες και. Είμαι ανισόρροπη. Μια διαταραχή την έχεις. Γαμώτο μου. Είναι μάλλον οι ορμόνες που πάλι. Νιώθω τρελαίνομαι ότι κάτι σαν χημικά, ξένα χημικά. Εντάξει, ακόμα κι έτσι. Συγγνώμη, θα σταματήσω. Θα σταματήσω και για μια στιγμή θα προσπαθήσω να ερεμήσω. Θα βυθίσω τα πόδια μου στο νερό και. Νομίζεις ότι αυτό είναι ανοιχτό? Το μαγαζάκι που αγοράζουμε προφυλακτικά, τεστ εγκυμοσύνης. Θέλεις να πάω να δω? Με ρωτάς, σε παρακαλώ. Γιατί πρέπει να το ρωτήσεις αυτό? Δεν είναι προφανές, δεν είναι. Μερικές φορές με κοιτάς λες και με ένα χαμό σταυρόλεξο. Πρέπει να το πω. Ναι, πήγαινε να δεις. Πήγαινε να δεις. Γιατί δεν φοράς τα παπούτσια σου, γιατί με κοιτάς λες και. Τώρα είναι οι ορμόνες σου ή απλώς γίνεσαι κακιά? Με συγχωρείς, Γαμώτο, με συγχωρείς, είναι φοβερό. Είναι δυνατόν να συμβαίνει κάτι τέτοιο? Είναι κάτι συνηθισμένο, αυτό είναι κάτι που συμβαίνει. Μήπως είναι ένα βήμα πριν τον νευρικό κλονισμό? Καλό που μου θέλω, ας είμαι έγκυος. Γιατί αλλιώς όλο αυτό είναι τρομακτικό. Είναι αστεία, δεν είναι? Δεν είναι το πρώτο σύμπτωμα. Ή μάλλον να μην σου έρθει περίοδος. Κρατώ ημερολόγιο, τι μέρα είναι? Είναι
Πότε είχες? Στο σύνολο, πότε πήγαμε και είδαμε εκείνη την ταινία. Εννοείς αυτή την ταινία που εσένα σου άρεσε και εγώ κοιμήθηκα. Αυτό ήταν. 3-4 εβδομάδες πριν πέρασαν κιόλας. Δηλαδή δεν σου είχε αρέσει εκείνη η ταινία. Πέντε. Νομίζω πως